Λοιπόν, γεια σας. Έχουμε κάνει ήδη μία αναζήτηση. Βρισκόμαστε στο Random Soccer Team Generator και έχουμε επιλέξει τις τέσσερις ομάδες εδώ πέρα που θα δημιουργήσουμε. Ξεκινάμε με το κατέβασμα του κάθε logo. Θα πάρουμε τη Real σε μορφή PNG. Αποδίκευση Πανασός, Real Madrid logo. Μετά θα πάμε στην Σεβίλη. Το αρχείο αυτό δεν μπορεί να κατέβει, οπότε θα πρέπει να επιλέξουμε από αλλού. Αποθήκευση εικόνας, για να δούμε τώρα. Λόγκο. Κατέβηκε. Μετά θα πάμε στην Sociedad, γιατί όχι. Ωραία. Αποθήκευση εικόνας ως Sociedad. Λόγκο. Και τέλος, Μπαρτσελόνα. Ναι, έτσι εννοώ, με κοινό. Και πάμε... SVG λέει εδώ πέρα. Λοιπόν, και αφού έχουν κατέβει όλα τα λογότυπα, θα πάμε τώρα στο προγραμματάκι μας, το PixelR, το X. Θα επιλέξουμε τυχαία κάποια από τα τέσσερα αρχεία που κατεβάσαμε. Ας πάρουμε τη Sociedad. Είναι και πρώτο. Ωραία. Για αρχή θα τοποθετήσω όλα τα λογότυπα. Ναι, αυτό μπορεί να συμβαίνει. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να μας προβληματίσει. Πάμε και Μπαρτσελόνα. Ωραία, στο μικρύνουμε λίγο. Και αυτά εδώ πέρα. Και για εικόνα, βασικά πάμε τώρα Real. Δυστυχώς θα χρειαστεί να κάνουμε εδώ αποκοπή, που σημαίνει ότι κάπου θα πιξελιάζει. Ωραία. Να ξέρετε ότι όντως είχα επιλέξει τέσσερις ομάδες και το πρωτάθλημα της Ισπανίας. Απλά η αλήθεια είναι ότι δεν περιμένω και εγώ να βάλει και Μπαρσελόνα και Ρεάλ μαζί.
κάτι που για τους περισσότερους δεν θα ήταν ευχάριστο. Είναι σαν να συνδυάζαμε, ξέρω εγώ, το σήμα της ΑΕΚ με το Παναθηναϊκό. Καλή ώρα. Οπότε δεν είναι δικιά μου επιλογή, είναι καθαρά τυχαία. Τώρα, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Θα μπορούσαμε να αφαιρέσουμε, μάλλον, την μπάλα της Σεβίλης και να την τοποθετούσαμε στη της Μπαρτσελώνα. Μια άλλη ιδέα που έχω είναι να μεταφέρω το σήμα της Ρεάλ κάπως έτσι, να εξαφανίσω δηλαδή την μπάλα της Σοσιεδάδ, παράλληλα να πω Εσπανιόλ, αλλά να κρατήσουμε το θέμα. Τώρα βέβαια, αυτό που βλέπω κοινό είναι ότι τρία από τα τέσσερα σήματα έχουν μπάλα, η οποία μοιάζει κιόλας. Μετά, δύο από τα τέσσερα έχουν στέμμα. Ίσως επιλέξω κάτι από εκεί. Το σίγουρο είναι ότι η βάση μας θα είναι το σήμα της Sociedad. Οπότε ας αφαιρέσουμε την μπάλα. Πρόχειρα για αρχή. Όπα, να το. Να βάλουμε και λευκό από πίσω για να είμαστε πιο κομπλέ. Ωραία. Ωραία. Μια χαρά. Να φτιάξω αυτές τις ατέλειες. Ορίστε. Αχ. Εδώ. Λίγο ακόμα. Ωραία. Τέλεια. Τώρα, η ιδέα, ας πούμε, είναι αυτή. Να βάλουμε κάτι τέτοιο. Δεν φαίνεται άσχημο. Στο πάμε λίγο εδώ. Μ' αρέσει. Τώρα, μπορούμε. Βασικά, θα αφαιρέσω σίγουρα το στέμμα της Real. Όχι. Της Real. Ορίστε. Τώρα, εδώ έχει ενδιαφέρον. Γιατί έχουμε διαφορετικά χρώματα. Ας πούμε η Ρεάλ έχει άσπρο μπλε. Το κίτρινο το έχουμε καλύψει ήδη. Η Σεβίλη έχει άσπρο κόκκινο. Η Μπαρτσελόνα έχει και αυτή άσπρο κόκκινο και κίτρινο. Αλλά μπλε κόκκινο. Εμένα η ιδέα μου τώρα είναι να κρατήσω το άσπρο εδώ πέρα, αλλά εδώ αντί για μπλε άσπρες ρίγες να βάλω μπλε κόκκινες τύπου Σεβίλη. Βλέπω τώρα και το S εδώ πέρα. Κάτι σκέφτηκα. Λοιπόν, θα πάρουμε χρώμα. Δεν θα επιλέξω αυτό. Θα επιλέξω αυτό γιατί είναι λίγο πιο σκούρο. Ναι, περίμενα να βγει. Α, ωραία. Επιλέγω εδώ λοιπόν. Αφαιρώ το SS. Και θα βάλω αυτά εδώ.
Νομίζω λέγεται ακρόνυμο. Ωραία. Επιλέγουμε το σήμα της Σεβίλης. Θα κάνουμε αντιγραφή, γιατί μπορεί να χρειαστούμε μετά κάτι άλλο. Πάμε. Διατήρηση. Πολύ σωστά. Οπ. Και να το... Μη σας μπερδεύει τώρα. Υπάρχει ακόμα το φόντο. Το άσπρο. Να το. Οπότε μας ενοχλεί αυτό και πρέπει να το διώξουμε. Πάμε εδώ. Άνοιγμα. Αυτή τη φορά κατάργηση. Μαγικό άνοιγμα. Και αν προσέξετε, σιγά σιγά φεύγουν. Ορίστε. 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 Θα βάλουμε και άλλο χρώμα. Έχει μείνει ένα περίγραμμα. Ένα μικρούλι περίγραμμα. Περίγραμμα. Πάμε λίγο. Ωραία. Ωραία. Τώρα, η επόμενη ιδέα που μου ήρθε εμένα. Αν το μεταξύ πρόσεξα την ατέλεια. Είναι να το κάνω το γράμμα, το, πώς το πω, το ακρόνυμο σε κόκκινο και καλά να συμβολίζει τη Σεβίλη. Αλλά δεν ξέρω ακόμα αν θα βγει ωραίο. Προς το παρόν θα κάνουμε μια τσαχπίνια. Αυξάνουμε φωτεινότητα, έκθεση. Κατεβάζουμε το μαύρο. Ανεβάζουμε το λευκό. Δεν βάζουμε σκιές. Το κάνουμε έτσι. Θα το περάσουμε άλλη μία. Εδώ βλέπετε πως φαίνεται σε όλο το σήμα. Αν δηλαδή πατήσουμε μαγικό άνοιγμα διατήρηση αντί για κατάργηση, θα φανεί κάπως έτσι. Ωραία. Πάμε τώρα λευκό ξανά και βλέπετε ότι ασπρίζει ολόκληρο. Και γίνεται ευδιάκριτο. Τώρα, γιατί το κάνω αυτό? Γιατί το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν έχει τη δυνατότητα να... πώς το λένε, να βάψεις με ευκολία τα... να αντικαταστήσεις τα χρώματα σε μια εικόνα. Τοποθετείς απλώς εικόνες και τις επεξεργάζεσαι χωρίς να το περάσεις από μόνος σου. Μόνο με κάποιες ρυθμίσεις. Κάτι άλλο ήθελα να δω τώρα. Διατήρηση. Όχι. Λοιπόν. Όχι. Μοιάζει και λίγο με κλειδί του Sol. Τώρα το σκέφτομαι. Συνεχίζουμε. Πάμε στα εφέ. Χρώματα. Βλέπετε γίνεται κίτρινο εδώ πέρα. Έχει πολλά. Κύριες αποχρώσεις του κίτρινου και κάποιες μαυρός. Εμείς θέλουμε κάτι κόκκινο. Αυτό έχει πλάκα. Σαν εφέ μου αρέσει αυτό. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε στην απόχρωση. Χρώμα. Απόχρωση. Κάνουμε ένα κόκκινο τόνο. Όχι, αυτό πιο πολύ στο μοβ πάει. Νομίζω ότι το πλησιάζουμε εδώ λίγο. Πάει από πράσινο σε κίτρινο. Εδώ κάτω.